361 ανταγωνός Πεσσικού, ο κύριος Μίκης Πασάς. Μισός αιώνας. Πέρασαν 50 ολόκληρα χρόνια. Χαρκούμε πως εν όρομα. Όλοι μας χαρκούμαστε πως εν όρομα. Μα ποιος θα μπορούσε να το φανταστεί. Πελανίσκει το πλάζι. Έτσι στιγμές οι μνήμες όλων μας μηδενός εξαιρουμένου δεν μπορεί παρά να στραφεί στο μαύρο καλοκαίρι που ζήσαμε το 1974. Νεαροί, σχεδόν παιδιά, μας ζήτησαν να υπερασπιστούμε την πατρίδα μας σε συνθήκες που κανένας μας δεν θα μπορούσε να το φανταστεί. Άλλα διδαχτήκαμε και άλλα ζήσαμε. Μας θυσίασαν, άγνωστον ακόμα σε ποιον κομμό. Έπρεπε να αναχαιτήσουμε έναν πάνω προνατσίνα και εμείς σχεδόν άοπλοι, μόνοι μας. Συμπολεμιστή προδρόμου Χαράλα, συμπολεμιστή λαμπή από τον Άγιο Αμβρόσιο Κερίνιας. Πολεμήσαμε μαζί στα ίδια ορίγματα, σε γειτονικά χαρακόμματα, στον Παχίαμο Κλεπίνη Κερίνιας. Όλοι μας με την ψευδαίσθηση ότι ο πόλεμος ετέλειωσε. Ελπίζαμε ότι οι πολιτικοί μας ηγέτες και η δολοφόνα ανθρωπότητα με τις συνομιλίες θα σταματούσαν το δικό μας μαγελιό. Οι συνομιλίες ναυάγησαν, είπαν για τον καλό της Κύπρου. Σίγουρα οι ίδιοι δεν είχαν γιον στον πενταδάχτυλο, αλλά τον είχαν στα σαλόνια τους και με μια νύχτα που ήταν δεδομένη. Όπως δεδομένη ήταν και η δική μας σφαγή. Ακόμα δεν αντιληφθήκαμε για ποιον ήταν το όφελος. Τα αποτελέσματα τους τραγικά. Χάσαμε τη μισή Κύπρο και θρηνούμε νεκρούς και αγνοούμενους. Με την αίσθηση ότι η δική μας ζωή των νεαρών στρατιωτών δεν άξιζε την τιμή ούτε μία σφαίρας. Πολλές οι αποστολές χωρίς νόημα. Το τάγμα μας ήδη αποδεκατισμένο ήδη θρηνούσαμε πολλούς νεκρούς σε μανιβότατες μάχες, στην Άσπρη Κουτή, Δίκομο, Κουτσοβέντη, Νιάμβικη. Και σαν να μην μας ήταν αρκετά τα όσα τραγικά ζήσαμε, 12 Αυγούστου τα μεσάνυχτα δόθηκε η διαταγή να την καταστήσουμε άλλο τάγμα, στον Παχίαμο Κλεπίνη Κερίνιας. Μια διαταγή με πολλά ερωτηματικά και πολλά γιατί, που όπως συνήθως παραμένουν αναπάντητα. Ο πόλεμος δεν ήταν για όλους. Με το πρώτο φως διαπιστώσαμε ότι με τους Τούρκους μας χώριζε μια πολύ κοντινή απόσταση. Μια ποταμούσα στην απέναντι όχθη, εμείς στην μια όχθη, αυτή στην απέναντι. Κανένα πρόβλημα. Ήταν 14 Αυγούστου, η ώρα 4 και 15. Κανένας μας δεν ψέχνει ούτε την μέρα ούτε και την ώρα. 4 και 15. Και ούτε πρόκειται να το ξεχάσει. Μέχρι που να φύγουμε όλοι μας από τη ζωή για να μην μιλά πλέον κανένας μας. Να μιλούν μόνοι τους. Για ξύπνημα μας το τράταγμα του πενταδακτύλου. Δυστυχώς δεν ήταν όλο. Οι εκρήξεις αμέτρητες ήθελαν να ισοπεδώσουν τον πενταδάκτυλο. Σφύρουσαν τα αυτιά μας. Η αγαπημένη θάλασσα της Κερίνιας μας έφτανε τον θάνατο. Μια λάψη, μια αναστραπή, ένα φρικιαστικό σφύριγμα που ακόμα όλοι μας το ακούμε. Όσα χρόνια και να περάσουν. Ένα σφύριγμα που αν δεν το ακούσεις δεν μπορείς να το καταπίσεις. Και εμείς τα 18 μας χρόνια με το αίσθημα της τελευταίας πνοής. Να φανταζόμαστε τον νεανικό σκελετωμένο κορμί μας σε κεϊμά. Όποιον πάρει ο χάρτης, όποιου ήταν γραφτόν. Εμείς να μην μπορούμε να αντιδράσουμε. Η απόσταση από τη θάλασσα μεγάλη. Εμείς μόνο με τον ατομικό μας οπλισμό. Οι Τούρκοι ανενόχλητοι. Είμαστε εις το έλεος τους. Έτσι νικούσαν οι Τούρκοι. Εκ του ασφαλούς. Νίκη που έπρεπε να πανηγυρίζουν αν είχαμε τον μισό τους οπλισμό και αν οι δικοί μας προδότες δεν τους διευκόλυναν τα πάντα. Τα αποτελέσματα θα ήταν πολύ διαφορετικά. Η μάχη του Παχιάμου από τις πιο άγριες που δόθηκαν σε Κυπριακό έδαφος. 14 Αυγούστου, ο ουρανός συνέφιασε από τον καπνό, η αναπνοή μας παρετή, τα πρόσωπα μας παραμορφωμένα από τον παρούτη. Σε ποια σελίδα της ελληνικής ιστορίας θα γραφτεί, όπως και για τις άλλες, πολλές άλλες, σε καμία. Σε τι ιστερία που έδωξες άλλες μάχες πλωτινισμού, εμείς ιτηθήκαμε. Γιατί, ποιος ήρθε, εμείς οι 18χρονοι στρατιώτες,
δεν φανήκαμε αξιρών των εποχών. Φταίει η χρονολογία γέννησης μας. Δεν είναι αντική φορά. Και έτσι δεν αξίζουμε ιδιαίτερης αναφοράς. Εμείς επράξαμε τον καθήκον μας και μάλιστα πέραν των ανθρωπίνων δυνατοτήτων. Υπάρχουν ενοχές που ουδέποτε αναζητήθηκαν για τον χαμό τόσων πολλών στρατιωτών μας. Ανάμεσα τους και ο δικός του χαμός συμπολεμιστή πει. Η προδοσία και οι ένοχοι παραμένουν πάντα χωρίς προδότες. Και εμείς, λασπωμένοι ανήπανοι και οι τσιμένοι στρατιώτες. Συμπολεμιστή να πει πως μπορούν να ξεχαστούν, πως μπορεί να ξεχαστεί όταν ξεκίνησε η δική τους επίθεση. Πραγματικό μακελιό, δεν πρόλεσαν να προχωρήσουν ούτε βήμα. Όλες τους οι επιθέσεις τερμάτισαν στη μέση της ποταμουζάς. Απαναγία μου συμπολεμιστή, ακόμα και μετά από 50 χρόνια, όποτε τα θυμηθώ σηκώνεται τρίχα μου. Δυστυχώς όμως συμπολεμιστή να πει, γύρω στο μεσημέρι συνέβη και κάτι που κανένας μας δεν το περίμενε. Κανένας μας δεν θα μπορούσε να το φανταστεί. Δεχόμαστε πυροβολισμούς και εκτονόμιστε. Τα τουρκικά στρατεύματα μας είχαν προβήσει, μας περικύκλωσαν. Με τις ευθύνες αυτών που έπρεπε να μας διηγούν. Τρόπιασαν μέχρι και με το πόλι στους τίτλους. Μας εγκατέλειψαν για να ζωμούν οι ίδιοι. Εγκατέλειψαν δύο ολόκληρους λόγους. Μας άφησαν να πολεμούμε μέχρι το μεσομέρι χωρίς κανένα νόημα. Μας άφησαν στον σφαγιασμό. Είχε σπάσει η γραμμή που σωμένει μιας μύχιας. Σε κανέναν δεν αποδόθηκαν ευθύνες, αλλά μόνο αξιώματα. Κανένας τους δεν λογοδότησε. Αντιθέτως, εκ των υστέρων περηφανεύονταν για τη συμμετοχή τους σε ηρωικές μάχες. Αρθινόταν η διαταγή οπισθοχώρησης στην κατάλληλη ώρα και αν ήταν δίπλα από τους μαχητές τους, δεν θα θερμούσαμε τόσο μεγάλο αριθμό πεσόντων. Και ανάμεσα τους και εσύ να πει. Και σήμερα θα βρίσκεσαι ανάμεσα μας και όχι να κυδεύουμε υπολείμματα των ωστόσο. Για να ζήσουμε όλοι μας τον δικό μας Γολγοθάλαμπη, που δυστυχώς ο δικός και δεν ήταν άλλο στρατιωτό μας ήταν πειραίος. Οπισθοχωρούσαμε κυνηγημένοι από τον θάνατο σε κάθε μας βήμα. Απίστευτες τραγικές στιγμές, νεκροί στρατιώτες μας παντού, σε ολόκληρο τον πενταδάκτυλο και στην Κλεπίδη, όπου ανεπέθηκε ομαδικός σταύρος. Όλοι μας αδέσποτοι, σωσταράκι, να περιπλανόμαστε όπως τη μαύρη κατάρα αναμένοντας και τη δική μας σειρά, τον δικό μας θάνατο. Διαδρομή που προκαλώ οποιοδήποτε να την επισκεφτεί και μετά να μιλάει για ήρωες και πατρίδα. Χαράτρα, ρεμός και ξανά χαράτρα. Και με τις τουρκικές σφαίρες και βόμβες να μας συνοδεύουν σε κάθε μας βήμα, χάνοντας στρατιώτες που άφηναν την τελευταία τους πρωί στα κατσάπακα. Απίστευτες τραγικές μαρτυρίες διάδοχες, εχμαλωσία, βασανιστήρια, τουρκικά βασανιστήρια, που χαίρουν ιδιαίτερης τίμης, ψυχρό εκτελέσεις, τα κράτησαν και τα κρατούν όλα στη σιωπή για να μην αναζητούν ενόχους. Άνω των 50 στρατιωτών μας περιπτωμένοι εχμαλωτίστηκαν, βασανίστηκαν και εκτελέστηκαν. Ανεβρέθηκαν σε ομαδικό τάφο, σε ομαδικούς τάφους, στον Κορνόκηπο, Νόδαρα, Τσάος, Κλεπίδη και τον Λαοδικό Σουραπή, στο Λευκόνικο. Στον Κορνόκηπο ανεβρέθηκαν άνω των 30 στρατιωτών μας, όλοι 300 αποκλειστικά από 361. Γιατί μας εκδικήθηκαν και ως γνωρίζει πόσο βασανίστηκαν πρωτού ξεψυχήσουν. Τι έχουν πει στον Τούρκο εκτελεστή, σίγουρα δεν λύγησαν. Κανένας δεν μίλησε και ούτε πρόκειται να μιλήσει. Είναι ήρωες του 1974. Εμείς πολεμήσαμε σε λάθος πόλεμο. Μην περιμένετε ιδιαίτερες δόξες. Είσαστε πολλοί. Μετακίνησαν μέχρι και τα οστά τους για να μην φανεί το μέγεθος της θηριωδίας. Και κυδεύουμε υπολείμματα οστών μεγέθους ενός από τσίγαρο, ένα δόντι, μια φάλαγγα, μια επιγονατίδα. Το τάγμα μας θρηνεί 91 στρατιώτες τους υπεδροσόντες που δεν υστερούν σε τίποτε από ήρωες άλλων εποχών. Έναν ολόκληρο τάγμα τοποθετήθηκε στο πάθιο των ηρώων και των αθανάτων. Για τον καθένα τους μια απίστευτη σελίδα ηρωισμού που τη γνωρίζουμε μόνο εμείς οι πολεμιστές και ο πενταδάκτυλος. Πολλοί τραυματίες στον πρώτο Αθήνα έτρεξαν να υπερασπιστούν την πατρίδα τους και στον δεύτερο, χάνοντας τη ζωή τους. Άλλοι στη μάχη και άλλοι εκτελεσμένοι. Δεν είναι ηρωικές πράξεις άξιες αναφοράς. Ανάμεσα στους αγνοούμενους μας υπάρχουν και δύο αδέρφια. Μια μάνα που έχασε 2 γιους την ίδια ημέρα. Οι Θεοδοσίου αγνοούνται μέχρι και σήμερα. Όλοι τους άγνωστοι. Συμπολεμιστή τα Ιαλαπή
δεν είχα την τύχη να σε γνωρίζω. Δεν μας δόθηκε ο χρόνος. Πολεμούσες από κάποιο γειτονικό μου καράβημα. Γνωρίζω ότι σου μοναχογιός ανάμεσα σε 7 αδελφές. Με τον φίλο και συγχωριανό σου Νίκο Πλάκου ενταχθήκατε και πολεμήσατε μαζί μας. Το στο 361 που ήταν μοιραίο. Μετά από 50 χρόνια ανεβέθηκαν τα μαρτυρικά μπροστά σε Μαριμοντάδο, στο Λευκόνικο, με άλλους στρατιώτες μας. Με τον Βασιλείου Μινά από το πέρα χωριονίου, τον φίλο σου τον Νίκο Πλάκου και 2 καταδρομείς της 32ης μοίρας καταδρομών που πολεμούσαν δίπλα μας. Όταν οι γονείς σου Σέργιος και Δέσποινα αντιλήφθηκαν την προδοσία, σε παρότριναν να προσέχεις και να το ξανασκεφτείς. Αρνήθηκες, τους υπερτίμησες τον όρκο που έδωσες για την πατρίδα. Έναν όρκο που δυστυχώς την κατάλληλη στιγμή τον ξέχασα. Εσύ Λαπή, όπως και όλοι μας του 361, ουλοί μας παιδιά φτωχών και ανώνυμων οικογενειών. Αυτοί πολεμούσαν στα ορείμματα του Μετακτήλου. Αυτοί παραμορφώθηκαν από το παρούδι. Αυτοί πεθαίναν. Επώνυμος ούτε αδίκημα. Τους φύλαγαν στα σαλόνια τους για την ανακύκλωση της εξουσίας και να μας διδάσκουν για πατρίδα. Και να είσαι βέβαιος Λαμπή, αν η πατρίδα μας τους χρειαστεί, οι πλήστοι και πάλι θα εξαφανιστούν. Γνωρίσαμε την οικογένεια σου και ιδιαίτερα την αδερφή σου Πρωτομούλα που μαζί με τον γαμπρό σου Μιχάλη για 50 χρόνια με τη φωτογραφία σου κρεμασμένη στο λαιμό της να σε αναζητεί. Οι γονείς σου έφυγαν από τη ζωή με τον καημό σου. Καμόν που για να τον καταλάβεις πρέπει να τον ζήσεις. Υπάρχει άλλη κόλαση. Δεν ξαναγέρασαν να τον αρθεί ψυχή τους. Συμπολεμιστές, εμείς γνωρίζουμε πόσο πολεμήσατε. Εμείς που ζήσαμε την φυγή να έχουμε δίπλα μας τα ψυχακολμιά σας. Εμείς που βλέπαμε την έκφραση του προσώπου σας. Εμείς που ζήσαμε την πίκρα, η πατρίδα να μην έρχεται να συλλέξει τους πεζόντες μας. Να τους πάρουν στους γονείς τους για την πιο ιερή στιγμή, την ταφή σας. Εμείς που μας δόθηκε η διαναγή να μην πυροβολούμε για την ανάσχεση. Εμείς να μην πυροβολούμε τα αερόπλανα, ενώ ανερόκλητα μας έριξαν. Εμείς που μας δούσαμε το χώμα για να σώσουμε την πατρίδα μας. Εμείς που στην 20 Ιουλίου ακούαμε το ραδιόφωνο να μελανεί η πρωινή γυμναστική, ενώ είχαμε πεζόντες. Εμείς που ακούσαμε από το ραδιόφωνο το Έλληνα πιλότ και η εθέρεση είναι δική σου, ενώ σου λατρούτικα μαχητικά ανερόκλητα σκοπούσαν τον θάνατο. Εμείς που δεν ζητήσαμε και ούτε ζητούμε δόξες, πικραμένοι και απογοητευμένοι, αποαιτούμε μόνο να δοξάζονται οι ήρωες μας του 1974. Συμπολεμιστή Λαμπή, κυδεύσαμε ήδη 64 συμπολεμιστές μας, υπολείπονται άλλοι 27. Η είδηση της κηδείας σας από τα μέσα μαζικής επικοινωνίας μας, σύντομη και σχεδόν τελευταία, λίγο πριν την περιγραφή των κόλων που τα περιγράφουν με κάθε λεπτομέρεια. Τα λόγια του συμπολεμιστή που ευρίσκεται μαζί σου στο ίδιο όρημα σπάνια ακούονται. Υπάρχουν άλλα πιο ενδιαφέροντα. Αποκτήσαμε ήδη πολύ πείρα. Επανειλημμένα κυδεύσαμε μέχρι και 3 την ημέρα. Και εμείς συμπολεμιστοί δεν είμαστε πλέον τα εξόριστα νιάρα του Μετακτήλου. Κοντέψαμε τα 70, χρόνο με τον χρόνο λιγοστεύουμε. Συμπολεμιστή Λαμπή, σε λίγα λεπτά θα γίνει να αφήσουν στον τύπο. Οι περισσότεροι που θα σε γειτονεύουν είναι οι δικοί μας στρατιώτες. Αυτοί που πολεμούσαν δίπλα από τα γειτονικά ορίγματα. Από τα γειτονικά ορίγματα στους γειτονικούς τάφους. Θα σε υποδεχτούν και εσένα. Θα έχετε πολλά να πει. Λαμπή, ρώτα τους, πώς νιώθουν. Είναι περηφανή για την σημερινή μας πατρίδα. Ρώτησε τους. Που η σημερινή της πρώτη λέξη είναι διαφθορά και το σκάνδαλο. Ρώτησε τους πώς νιώθουν κάθε 20 Ιουλίου για την κοσμοσυρωή της στον τύπο. Ρώτησε και τη μάνα στον τύπο που με το χέρι στο μέτωπο αγλαντεύει τον πενταδάκτυλο αναζητώντας και περιμένοντας το γέρο της για δεκαετίες. Που πολλοί δεν πιθανόν το οστάτο ακόμα σκορπισμένα στον πενταδάκτυλο. Εκεί που πολλοί από εμάς κάνουμε σήμερα διακοπές. Ρώτα την πώς νιώθει. Είναι και η δική σου μάνα. Είναι μάνα όλων μας. Ρώτα την αν υπάρχουν ακόμα μάνες στη ζωή. Ρώτα την. Καταλήγοντας θα ήθελα δεν θα μπορούσα να μην κάνω αναφορά σε κάποιον άλλο συγχωριανό σας και συμπολεμιστή, τον Σωτηρίου Σάββου, που ζει στην Ελλάδα. Βαριά τραυματίαση στη μάχη του Λουτσοβέτη, τον είχα δει και εγώ προσωπικά. Κανένας μας δεν πίστευε ότι θα επιστούσε. Συμπολεμιστή Λαμπή, καλή ανατάμωση, συμπολεμιστή, όταν ξανασυναντηθούμε θα μας ειρωνευτείτε. Εσείς φύγατε νέοι, λεβέντες αγνοί, εμείς παρακμοί. Αιώνια σου η μνήμη συμπολεμιστή.